χιονοστιβάδα στη Στίγα. Ξεκόλλησε η κορνίζα από πάνω λόγω υγρασίας και βροχής τη χθεσινή μέρα. Απέκτησε βάρος το πάνω στρώμα με τη βροχή που έριξε, καθώς έλειωνε το χιόνι και είχε υγρασία. Αποκολλήθηκε γιατί σε σχέση με το κάτω στρώμα που ήταν παγωμένο και έφυγε κάτω, δημιουργώντας αυτά τα τεράστια μπλόκια, το οποίο το καθένα σίγουρα ζυγίζει τόνο, δημιουργώντας όλη αυτή την τεράστια χιονοστιβάδα.